Γεια σας και πάλι. Θα πρέπει να συνεχίσουμε αυτή την όμορφη κουβέντα που είχαμε. Αν θέλετε πηγαίνετε επιστολή προς Εβραίους, στο Γ κεφάλαιο και στο 6 εδάφιο. Ο δε Χριστός ως Υιός επί τον οίκο αυτού, το οποίο εμείς είμεθα οίκος, εάν κρατήσουμε μέχρι τέλους βεβαίαν την παρησία και το καύχημα της ελπίδος. Θα πρέπει να διαβάσετε και να τα εμπεδώσετε όλα αυτά, διότι συνεχίζω να λέω τα ίδια πράγματα, αλλά μέσα στο Λόγο του Θεού γράφει ξεκάθαρα ότι ο Χριστός κατοικεί μέσα σου και ότι θα πρέπει σε αυτό να δώσεις πάρα πολύ μεγάλη βάση, γιατί μέσα η Βίβλος λέει «Όποιος με ομολογήσει ενώπιον των ανθρώπων, θα ομολογήσω και εγώ αυτόν ενώπιον του Πατρός μου». Που σημαίνει τι? Ότι αν αρνείσαι να ομολογήσεις αυτό το οποίο είσαι, και πώς το ομολογείς? Όταν λες εγώ είμαι ο Γιάννης, ο Τάδε, ο Χριστός όμως. Εγώ είμαι ο χρησμένος του Θεού. Αυτό σημαίνει ομολογώ. Και αν θέλετε να ακούσετε, επειδή τώρα πρόσφατα ακούω για αντίχριστος και τα λοιπά, αντίχριστος ποιος είναι? Οποιοσδήποτε αρνείται είναι αντίθετος προς το χρήσμα. Αυτός είναι ο αντίχριστος. Γιατί βλέπω πάρα πολλούς στις τηλεοράσεις και λένε διάφορα. Σου λέει ο Λόγος του Θεού λοιπόν, ο οποίος δεν μπορεί να τον αμφισβητήσει κανένα, ότι ο Χριστός ως Υιός επί το οίκο αυτού, του οποίου εμείς είμεθα οίκος. Μα θα μου πεις ρε φίλε μου στα χρόνια, και επειδή τα μάθαμε λάθος, τι πρέπει να κάνουμε? Και οι σπηλιές όταν ζούσαν κάποτε οι άνθρωποι λάθος ήταν. Για ποιο λόγο από τη στιγμή που είσαι ένα λιοντάρι να συμπεριφέρεσαι σαν μια γατούλα κακομοιριασμένη? Γιατί δεν κοιτάς να βρεις αυτό το οποίο πραγματικά είσαι? Άνοιξε οποιαδήποτε βίβλο θέλεις και διάβασε μέσα να δεις σε πόσα κομμάτια λέει τα 1002. Κάτι άλλο που θέλω να σας πω, έτσι θα τα πω τώρα γιατί δεν είμαι και κανένας επαγγελματίας, σας το έχω πει. Θέλω να σας πω τι σημαίνει σταυρός. Σταυρός, ανοίξτε οποιοδήποτε λεξικό, σημαίνει περιορισμός. Εσύ που κάθε μέρα νομίζεις ότι γυρνώντας από εδώ και από εκεί και κάνοντας το σταυρουδάκι σου, γιατί το έκανα και εγώ κάποτε, ότι κάνεις κάτι καλό, σου λέω ότι κάθε μέρα σταυρός ίσον περιορισμός, που σημαίνει τι? Ότι περιορίζεις τη χριστική σου δύναμη. Εσύ σταυρώνεις τον Χριστό κάθε μέρα. Ακούγεται σκληρό? Ναι, σκληρό ακούγεται. Και εγώ μέχρι να το καταλάβω έλεγα τι μου λένε, τι μου λέει ο Λόγος του Θεού, γιατί εγώ τα μάθα εξιδίων. 27 χρόνια έφαγα από τη ζωή μου για να τα μάθω αυτά. Και σας τα δίνω με όλη μου την καρδιά, γιατί πάντα ήθελα να κάνω κάτι καλό στον κόσμο. Λοιπόν, σταυρός σημαίνει περιορισμός και κάθε μέρα σταυρώνεις, περιορίζεις δηλαδή τη χριστική σου δύναμη. Αυτά έτσι για να μαθαίνετε και γιατί ο καιρός, σας είπα, δεν έρχονται δύσκολες μέρες. Πάρα πολύ δύσκολες μέρες. Σταματήστε να είστε στις τηλεοράσεις, στα κινητά, να παίζετε παιχνιδάκια και να ακούτε όλες αυτές τις αηδίες οι οποίες σας ψυχοπλακώνουν. Και να ελέγχετε, λέει ο Λόγος του Θεού, όπως ο ουρανίσκος σου, Υιέ μου, ελέγχει τη γεύση του φαγητού, δεν κοιτάς αν είναι κάτι νόστιμο ή αν είναι άνοστο και ανάλογα το τρως ή το απορρίπτεις. Έτσι και τα ότα σου, τα αυτιά σου, να ελέγχουν την ποιότητα των λόγων των οποίων ακούς. Μην κάθεσαι και ακούς ό,τι σου λένε και όπως το λένε. Να ελέγχεις την ποιότητα, σου κάνει αυτό, σου αρέσει, γιατί δεν ξέρεις ότι η καρδιά σου που είπαμε, το μυαλό σου είναι ένα μηχάνημα και όλα τα άσχημα τα οποία ακούς πάνε και κάθονται μέσα στο σκληρό δίσκο, να στο πω έτσι, στην τεχνολογία, και μετά κάθεσαι και αναρωτιέσαι γιατί είσαι έτσι χάλια κτλ. Κάθεσαι και άκουγε ειδήσεις. Μόλις ακούσεις ειδήσεις, μετά από 10 λεπτά, χωρίς να το καταλαβαίνεις, έχεις κακή διάθεση, θες να πιείς, θες να κάνεις, είσαι στενοχωρημένος. Γιατί του βάλες μέσα τα άσχημα, τα δεδομένα. Έχεις δύο πηγές που κάνεις εισαγωγή
κάποιων γεγονότων. Μία η πηγή είναι τα μάτια σου, πρόσεχε τι ακούς και πώς ακούς, και πρόσεχε τι βλέπεις και πώς το βλέπεις. Λοιπόν, όταν κάθεσαι όλη μέρα και ακούς όλα αυτά τα δυσάρεστα πράγματα που συμβαίνουν γύρω σου, φυσικά και γιατί έχεις τη δύναμη και αυτά που βάζεις μες στο μυαλό σου τα κάνεις πραγματικότητα στη ζωή σου. Λοιπόν, σταμάτα να βλέπεις όλη αυτή τη μιζέρια και όλη αυτή τη κακομοιριά και φρόντισε να αξιοποιήσεις το μυαλό σου στο έπακρο με το καλό. Να ακούς μόνο ότι είναι ευχάριστο στα αυτιά σου. Αυτά, θα τα ξαναπούμε πάλι.